Μια μικρή σύγκριση φυσιολογικού τοκετού και καισαρικής τομής. Τα περισσότερα τα ξέρετε. Ο φυσιολογικός τοκετός, η νοσηλεία διαρκεί 1 με 3 ημέρες. Ο Ηλίας ο Κατσίκης θα μιλήσει για την νοσηλεία 1 ημέρα σε λίγο. Ενώ η καισαρική έχει συνήθως 24 ώρες παραπάνω νοσηλεία. Η γυναίκα μετά το φυσιολογικό τοκετό κινητοποιείται άμεσα. Ενώ στην καισαρική τομή, επειδή είναι χειρουργείο, υπάρχει μια κινητοποίηση που συνήθως συμβαίνει μετά το πρώτο 24ωρο. Δεν χρειάζεται απαραίτητα αναισθησία στο φυσιολογικό τοκετό, ενώ στην καισαρική φυσικά χρειάζεται η επισκληρίτωση, η ραχεία ή ακόμα και γενική αναισθησία. Δεν υπάρχει κίνδυνος για μελλοντικές επιπλοκές σε επόμενη εγκυμοσύνη όταν μια γυναίκα γεννάει φυσιολογικά, ενώ υπάρχει πάντα ο κίνδυνος για ρήξη της μήτρας από τη στιγμή που υπάρχει ουλή όταν γίνεται καισαρική τομή και για προβληματικό πλακούντα σε επόμενη εγκυμοσύνη, γιατί ο πλακούντας θα πάει και θα δημιουργηθεί σε εκείνο το μέρος που υπάρχει η ουλή. Το μόνο άσχημο στο φυσιολογικό τοκετό σε σχέση με την καισαρική τομή είναι ότι επειδή στο φυσιολογικό τοκετό ασκείται μεγάλη πίεση στο πιελικό έλδαφος της γυναίκας, οι γυναίκες αυτές έχουν παραπάνω κίνδυνο για αργότερα για πρόπτωση μήτρας, κιστεοκύλη και ορθοκύλη και για ακράτεια συνήθως ούρων στο μέλλον. Τώρα, συνήθως ξέρετε όλοι ότι όταν γίνει μία φορά καισαρική, πάντα θα γίνεται καισαρική. Και η ομιλία μου έχει ως στόχο να αναλύσω αυτό, εάν αυτό χρειάζεται να γίνεται πάντα ή όχι. Η εναλλακτική σε αυτό το μότο είναι φυσιολογικός τοκετός μετά από προηγούμενη καισαρική, εάν είναι εφικτός. Τα πλεονεκτήματα τώρα ενός φυσιολογικού τοκετού μετά από καισαρική, γιατί λέμε αφού έκανα μια φορά καισαρική πήγαν όλα καλά, γιατί να προσπαθήσει μια γυναίκα το φυσιολογικό τοκετό. Όπως είπα και πριν, υπάρχει μια πιο γρήγορη ανάρρωση και πόσο μάλλον όταν υπάρχει ένα ήδη πρώτο παιδί στο σπίτι που περιμένει τη μητέρα του να γυρίσει από την κλινική. Οπότε η γυναίκα θέλει να είναι πιο γρήγορα καλά. Μικρότερη διάρκεια νοσηλείας, οπότε πιο γρήγορα επιστρέφει στο σπίτι της. Υπάρχει μικρότερος κίνδυνος για λοιμώξεις μετά από φυσιολογικό τοκετό σε σχέση με την καισαρική. Υπάρχει λιγότερη αιμορραγία μετά από φυσιολογικό τοκετό σε σχέση με τοκετό με καισαρική. Και επίσης όταν γυννά μια γυναίκα φυσιολογικά μπορεί να κάνει επαόριστο παιδιά, αλλά οι καισαρικές έχουν έναν συγκεκριμένο αριθμό. Δηλαδή πάνω από 3-4 καισαρικές πλέον τα πράγματα γίνονται δύσκολα και επικίνδυνα για τη γυναίκα, γιατί η μήτρα έχει λεπτύνει πάρα πολύ το τείχομά της εκεί που υπάρχει η ουλή της καισαρικής και όπως είπα και πριν υπάρχει πρόβλημα στον πλακούντα αν πάει και δημιουργηθεί σε εκείνο το σημείο της μήτρας. Και πολύ σημαντικό το τελευταίο, ότι στο φυσιολογικό τοκετό είναι πιο ενεργός ο ρόλος στην περιποίηση του νεογνού τις πρώτες ώρες της ζωής του, που όπως λένε και οι παιδοψυχολόγοι υπάρχει και το πρώτο δέσιμο μητέρας παιδιού. Λοιπόν, η καισαρική τομή, όπως μίλησε για αυτήν ο κύριος Βαρελάς, γίνεται με τομή στο δέρμα, κατόπιν τομή στη μήτρα και βλέπετε και το μωράκι που βγαίνει. Και φυσικά υπάρχει, και γι' αυτό και το δείχνω, μπαίνουν ράματα στη μήτρα. Δηλαδή σε ένα σημείο της μήτρας υπάρχει τομή για να βγει από εκεί το νεογνώ και μετά ξαναράβεται. Εκείνο το σημείο δεν είναι ποτέ όπως ήταν πριν την τομή, δηλαδή υπάρχει μία ουλή. Αυτό εξηγεί και τους κινδύνους που έχει μετά από μια καισαρική τομή ο φυσιολογικός τοκετός. Όπως είπα και πριν, η καισαρική τομή αφήνει μια τομή στη μήτρα. Στο σημείο εκείνο δημιουργείται μια ουλή, η οποία όμως είναι λιγότερο ανθεκτική από το φυσιολογικό μυομήτριο και έτσι υπάρχει ο κίνδυνος της ρήξης της μήτρας. Δηλαδή να ανοίξει η μήτρα κατά τη διάρκεια ή στο τέλος της εγκυμοσύνης που έχει μεγαλώσει πολύ το παιδί, όπου υπάρχει διάταση, ή κυρίως κατά τη διάρκεια του τοκετού που υπάρχουν οι συσπάσεις, οπότε υπάρχει και μεγαλύτερη πίεση σε εκείνο το σημείο. Το ποσοστό είναι περίπου 5 στις 1000, δηλαδή είναι μικρό το ποσοστό, αλλά έχει πάρα πολύ μεγάλη νοσηρότητα και θνησιμότητα. Γιατί αν υπάρξει ρήξη της μήτρας, σημαίνει εσωτερική αιμορραγία που κινδυνεύει και το νεογνώ, το έμβριο και η μητέρα. Οπότε και το 5 της 1000 είναι πάρα πολύ σημαντικό ποσοστό και πρέπει να το προσέξουμε. Γι' αυτό και θα μιλήσω για τις προϋποθέσεις.
Σύμφωνα με το Αμερικάνικο Κολέγιο Μευτήρων Γυναικολόγων και το Βρετανικό, που είναι δύο από τα πιο έγκυτα κολέγια, έχουν εδραιωθεί κάποιες προϋποθέσεις για να γίνει φυσιολογικός τοκετός μετά από καισαρική τομή. Η πρώτη προϋπόθεση είναι όταν η αιτία της καισαρικής που είχε γίνει στην πρώτη εγκυμοσύνη δεν ήταν η δυσαναλογία της μητέρας με το έμβριο. Δηλαδή, όταν μια μητέρα έχει στενή λεκάνη, αυτό που λέμε, η λεκάνη δεν θα αλλάξει στην επόμενη εγκυμοσύνη, οπότε θα ξαναέχουμε πάλι την ίδια έδειξη καισαρικής και δεν χρειάζεται να περάσει από την προσπάθεια για φυσιολογικό τοκετό. Το ίδιο ισχύει και αν η αιτία της καισαρικής ήταν η μη εξέλιξη του τοκετού, δηλαδή αν ο τοκετός ξεκίνησαν οι συσπάσεις, αλλά ο τράχυλος σταμάτησε τη διαστολή του στα 3 ή στα 4 εκατοστά και δεν προχώρησε ποτέ. Αυτό κινδυνεύει να ξαναγίνει και στην επόμενη, οπότε δεν έχουμε και μεγάλο πλεονέκτημα να προσπαθήσουμε για φυσιολογικό τοκετό. Μια άλλη προϋπόθεση είναι όταν για να κάνουμε φυσιολογικό τοκετό μετά από καισαρική θα πρέπει να μπει η γυναίκα αυτόματα σε τοκετό και να έχουμε μια γρήγορη εξέλιξη. Γιατί αυτό? Γιατί δεν πρέπει να αφήσουμε τη μήτρα, εμείς οι γυναικολόγοι, να ταλαιπωρείται πολλές ώρες με πολλές συσπάσεις, γιατί εξασθενεί σε εκείνο το σημείο η ουλή που είπα πριν. Ένα άλλο πράγμα είναι ότι δεν μπορούμε να κάνουμε πρόκληση τοκετού όταν υπάρχει προηγούμενη καισαρική με προσταγλανδίνες. Προσταγλανδίνες είναι, όσοι γνωρίζετε, είναι το χαπάκι που βάζουμε στον κόλπο μερικές ώρες πριν για να οριμάσει ο τράχυλος και μετά στην πρόκληση τοκετού μπαίνουν ενδοφλέβια, οι ουσίες, οι οξυτοκίνοι για να προκληθούν οι συσπάσεις. Αλλά όταν βάζουμε προσταγλανδίνες, το ποσοστό 5 της χιλής γίνεται πολύ μεγαλύτερο και κινδυνεύουμε πάρα πολύ από τη ρήξη της μήτρας. Συνεχίζουμε τις προϋποθέσεις. Αυτές είναι πιο ιατρικές, πρακτικές προϋποθέσεις. Όταν η προηγούμενη καισαρική έχει γίνει χαμηλά εγκάρσια, ώστε εκεί είναι και το πιο ανθεκτικό μέρος της μήτρας, και όταν δεν υπάρχει ιστορικό από άλλα χειρουργία στη μήτρα ή επεμβάσεις για εινομιώματα, για παράδειγμα, ή άλλες καισαρικές τομές, και φυσικά αν δεν υπάρχει ιστορικό από ρήξη μήτρας στο παρελθόν. Αυτή η μήτρα εννοείται ότι θα ξαναδημιουργήσει πρόβλημα. Οπότε δεν χρειάζεται να προσπαθήσουμε φυσιολογικό τοκετό εκεί. Μία άλλη προϋπόθεση είναι να υπάρχει συνεχόμενη παρακολούθηση των συσπάσεων με το καρδιοτοκογράφημα. Ενδείκνυται να κάνουμε και την εσωτερική καρδιοτοκογραφία, δηλαδή αντί να υπάρχει μια λιχνία που βλέπει τις συσπάσεις, καταγράφει τις συσπάσεις από πάνω από την κοιλιά της γυναίκας, να μπει μέσα από τον τράχυλο για να είναι ακόμα πιο αξιόπιστο. Οπότε, αν βλέπουμε ότι οι συσπάσεις γίνονται και πιο έντονες, όλο και πιο έντονες ή και πιο συχνές, θα πρέπει να σταματήσουμε και να προχωρήσουμε σε καισαρική. Γιατί αρχίζουμε και κινδυνεύουμε. Επίσης, στη διάρκεια με το που τελειώσει ο τοκετός, ο μεευτήρας θα πρέπει να ελέγξει δακτυλικά την ουλή της μήτρας και επίσης αυτό δεν έχει μπει στις προϋποθέσεις, αλλά ήθιστε όταν γίνεται φυσιολογικός τοκετός μετά από καισαρική, εάν δούμε ότι η εξώθηση λίγο αργεί, δηλαδή όταν η γυναίκα έχει πια τελεία διαστολή και αρχίζει και σμπρώχνει η ίδια για να βγει το μωρό, εάν αυτό καθυστερεί, καλό είναι ο μευτήρας να τη βοηθήσει ή με σικιουλκία ή με ευριουλκούς για να μην υπάρχει να μην εξασκήσουμε μεγάλη πίεση στη μήτρα. Και φυσικά όλα αυτά σε ένα μευτήριο που έχει τις κατάλληλες υποδομές. Ένας φυσιολογικός τοκετός μετά από καισαρική δεν μπορεί να πραγματοποιηθεί στο σπίτι ή σε ένα μικρό μευτήριο που δεν μπορεί να αντιμετωπίσει άμεσα την αιμορραγία και φυσικά την επίγουσα καισαρική τομή. Δηλαδή να υπάρχει αναισθησιολόγος, έτοιμο χειρουργείο, άλλος δεύτερος γυναικολόγος να μπορεί να βοηθήσει τον γυναικολόγο για να γίνει μέσα σε ένα 10 λεπτό, 20 λεπτό η αλλαγή από φυσιολογικό τοκετό σε καισαρική. Επίσης, επιδημιολογικές μελέτες έχουν δείξει ότι οι παχύσαρκες γυναίκες, όπως επίσης και οι γυναίκες άνω των 35, ή όταν η εγκυμοσύνη πηγαίνει στην παράταση, δηλαδή μετά τις 40 εβδομάδες, αυτές οι γυναίκες έχουν λιγότερες πιθανότητες για φυσιολογικό τοκετό μετά από καισαρική τομή, χωρίς φυσικά τα άρθρα να αναφέρουν τι αιτιολογία. Ήταν επιδημιολογικό. Φυσικά για την παράταση το καταλαβαίνετε ότι μάλλον υπάρχει κάποια δυσαναλογία στη λεκάνη, γι' αυτό και δεν προχωράει και η διαστολή και η εγκυμοσύνη. Ο τοκετός δηλαδή. Συμπέρασμα. Ο φυσιολογικός τοκετός μετά από την καισαρική τομή είναι πραγματοποιήσιμος όταν υπάρχουν οι σωστές ενδείξεις για τις οποίες μίλησα πριν και όταν έχουμε τις σωστές προϋποθέσεις και φυσικά το πιο σημαντικό, τη θέληση της γυναίκας να πραγματοποιήσει το φυσιολογικό τοκετό. Διότι αν η ίδια δεν θέλει,
ό,τι προϋποθέσεις και να βάλουμε και ενδείξεις δεν πρόκειται να γίνει. Άρα πρέπει να έχουμε μια γυναίκα που πραγματικά το θέλει και είναι έτοιμη να προχωρήσει σε αυτή τη διαδικασία και από εκεί και πέρα σε συνεργασία με ευτήρα της να προχωρήσει στο φυσιολογικό τοκετό.